Ο Δημοσθένη, σήμερα είναι το 69ο σου μάθημα σε αεροπλάνο. Ελπίζω όταν σε ρωτήσω να ξέρεις να απαντήσεις για να μην με πιάνει τα νεύρα. Μην αγχώνεσαι κύριε, τα ξέρω όλα. Αρχικά πού βρίσκεται το χειρόφρενο? Πας στα κεράτα μου. Ρε, αρκέψες πάλι. Είπαμε χιλιάδες φορές ότι το αεροπλάνο δεν έχει χειρόφρενο. Είναι παραπάνω. Ρε! Τώρα βλέπεις τον πίνακα με το υψόμετρο. Με βάση τον καιρό πρέπει να πετάμε σε διαφορετικό υψόμετρο κάθε φορά. Το κουμπί αυτό, το topic, το πατάς για να κρατά σταθερή πορεία το αεροπλάνο. Και δεν χρειάζεται να κρατάς το τιμόνι. Δηλαδή αν με πιέτω ξαφνικό μπορώ να το πατήσω για να βουλήσω στην τουαλέτα. Όχι ακριβώς. Τώρα προχωράμε στα πιο σημαντικά. Σε παρακαλώ συγκεντρώθου. Όπως βλέπεις εδώ, αν τύχει κάποια φουρά να χάσει το αεροπλάνο τον έλεγχο ή και εσύ ακόμα, πρέπει να προσέξεις αν εδώ... Έλα ρε Κωστή. Το εμέδαμε εμένα... δεν μπορούσα να σε πιάω, χτες είχα μάθημα. Τι εννοείς πως θα πια, μια χαρά. Γιώσα το αεροπλάνο πάνω σε έναν ουρανοξύστη. Το μισό βέβαια, γιατί το άλλο μισό έφτασε με το δάσκαλο του πάνω σε ένα βουνό. Μα αγχώνεσαι. Απλά ξουρίσαι λίγο το μισό δάσος. Αλλά ποιος είναι να κοίταξε μες στον Αμαζόνιο να το ερευνήσει. Αμαζόνιο, δεν είχες πιάσει και πριν Ελλάδα. Ρε μα νομίζεις ξέρω που έπαιζε το αεροπλάνο? Τις ώρες έκαναμε γύρους πάνω από τη Μεσόγειο. Δίθυνε πρέπει να προσγειώσουμε το αεροπλάνο για λόγους τεχνικών προβλημάτων. Η οθόνη μόνο πούρδες έγραφε, είναι καταλάβα Χριστό. Αναγκαστήκα να ανοίξω το Google Maps. Σε μια φάση πήσε μου το κινητό χαμέ, έσυψα να το πιάσω. Μισή ώρα ήμουν σιφτός, επί η ράση μου, δεν μπορούσα να σηκώσω μετά. Ας το περάσω, τα σκρόλ μου παγούριζε, δεν με έφυγε να συγκεντρωθώ. Εφώναζε μου, ρε τι κάμνεις, σου μπορώ να πει τι και λες, σώμα σου μιλώνει, είσαι συγκεντρωμένος. Εγώ είμαι συγκεντρωμένος. Τα μάτια μου τα 14 και τα σέρκα μου πάνω στο τιμόνι. Δεν κατάλαβα, ίδιο τρόπος. Σας τα να πάνε. Ας το πελάς, το πιλωτήριο γέμωσε λουβίθια από τη λουκανικόπιτα. Και το παράθυρο φάμε ώρα να το σαπουνίσω. Εκόλλησαν τα γάλατα από το φράπε. Τέλος πάντων, να δείξει να πούν ακόμα σήμερα. Τι να πούν οι γονείς μου. Όλη η μέρα ξετοιμάζουμε, που το πρωί στη νύχτα. Μπορείς να το κλείσεις σε παρακαλώ? Ντάρε να σε κλείσω γιατί μάχε δεν μου το δάμε σε μισή ώρα. Όχι να με πιάνεις μετακανονίσαι. Μιλάμε μετά, δεν πάει. Μπορείς σε παρακαλώ να το βάλεις σε λειτουργία πτήσης γιατί τώρα θα ξεκινήσουμε. Όπως έλεγα, αυτό εδώ πρέπει να το προσέχεις γιατί η οθόνη σου λέει σημεία που πρέπει να προσέξεις πάνω στο χάρτη. Πρέπει να το προσέχεις, πρέπει να πηγαίνεις σημείο κάθε φορά. Διότι αν δεν το βάλεις σε λειτουργία πτήσης, μα το Θεό, αν το ξανακούσω να σου το σπάσω. Όπως έλεγα, αυτό εδώ πρέπει να το προσέχεις γιατί η οθόνη σου... Τι είναι να γίνει επιτέλους? Αυτά, κάποια απορία? Όχι. Ωραία. Είσαι έτοιμος να απογειωθούμε? Ναι, φυσικά. Μισό λεπτό να αναθούμε με τον πύργο ελέγχου. The Bluetooth device is connected successfully. Ρε, κλείστο! Μιλά δυνατά, δεν ακούω. Ακού να σου πω. Τι κάνω? Παρακαλώ. Αθήνα πύργος, καλημέρα σας. Η G358 στα 10.000 πόδια. Καθοδικά για 6.000. Ζητάμε οδηγίες προσέγγισης. Να περιμένετε πολλά. Συγγνώμη. 2 hours later. Κύριε, πώς θα πάμε? Δεν ξέρω, κάτι μου βρωμάει εδώ πέρα. Και εμένα, νομίζω ανοίξουμε και ένα παράθυρο. Πρέπει να μιλήσουμε με τον πύργο ελέγχου. Ο πύργος ελέγχου μας ακούει? Το πιστεύω, πάλι δεν έχει χάρτη. Ρε πάμε να μετακουστήκα στην τουαλέτα. Κύριε, λέει μια ζωή με το γυαλό χαρτό. Ρε τι κάνεις επίσης με τα ακουστικά στην τουαλέτα? Παρακαλώ, πύργος ελέγχου ομιλεί. Παρακαλώ, το αεροπλάνο παρουσιάζει κάποιο πρόβλημα, παρακαλώ ελέγξτε. Πράγματι υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, το αεροπλάνο χρειάζεται αναγκαστική προσγειώση. Ωραία, στρίψε το αεροπλάνο 30 μοίρες βορειοδυτικά. Κάνεις ρε άχρηστε! Ρε! Νομίζω στρίψατε το αεροπλάνο 6 μοίρες λάθος. 6 μοίρες από 460. Εγώ κοπήσα στο αεροπλάνο. Έκανε και τίποτα, είσαι άχρηστος. Ξαναπάω το τιμόνι. Έτσι θα το κάνω εγώ. Παρακαλώ ηρεμία. Δεν χρειάζεται να φωναζούμε. Αφού τίποτα δεν καταλάβει. Τώρα θα πρέπει να μας Ντάρε, κάνουμε τα σίγουρα ξέρεις ούλα και παίζεις στο μάστρο. Ξάπολα το τιμόνι, καλό να το κάνω. Εν το ξάπολο μπρος και μόνος μου. Α, πάρω. Οκ, κάνουμε το εσύ, να σε δούμε.